Γεια σας, καλώς ήλθατε. Σήμερα θα παίξουμε Pixel Dungeon. Ένα ωραίο παιχνιδάκι. Το έχει... Τι ήταν αυτό? Πούστη! Τέλος πάντων. Είναι ένα ωραίο βιντεάκι. Τι λέω Θεέ μου. Είναι ένα ωραίο παιχνιδάκι. Το οποίο το κατεβάζει τζάμπα από το Google Play. Και έχω πάρα πολύ καιρό. Ξεκολώνομαι να το παίζω. Έχω καταφέρει να φτάσω μέχρι το τρίτο boss, ναι. Και ξεκινάμε play. Θα ξεκινήσουμε το Huntress. Μπορείς να το πάρεις μόνο άμα έχεις φτάσει στον τρίτο boss. Τι σας είπα, έφτασα στον τρίτο boss? Μαλακία μου. Λογικά θα φτάσα στον τρίτο boss, αλλά δεν τον νίκησα. Και ναι. Έχουμε παρακάτω τον Warrior, ο οποίος ξεκινάει με ένα strength παραπάνω από όλους τους υπόλοιπους. Είναι ένας από τους πιο δυνατούς χαρακτήρες. Το Mage είναι ένας από τους άξιους χαρακτήρες, το οποίο δεν κάνει σχεδόν τίποτα. Ο Rogue είναι ένας πολύ δυνατός χαρακτήρας, ο οποίος έχει κάποιες ιδιότητες όπως το να κρύβεται καλύτερα από όλους τους υπόλοιπους χαρακτήρες και να πετάει πράγματα καλύτερα από όλους τους υπόλοιπους χαρακτήρες. Εμείς θα παίξουμε τον Warrior, το οποίο είναι και το πιο εύκολο αυτή τη στιγμή για να σας δείξω τα κατατόπια του παιχνιδιού. Και erase current game. Yes, starting your game. Και ξεκινάμε. The dungeon lies right beneath the city. Its upper levels actually constitute the city's sewer system. Being nominally a part of the city, these levels are not that dangerous. No one will call it a safe place, but at least you won't need to deal with evil magic here. Μας λέει πως βρισκόμαστε ακριβώς κάτω από την πόλη και εδώ πέρα θα είναι ένα από πιο εύκολα επίπεδα. Όσο πάμε πιο κάτω θα είναι όλο και πιο δύσκολα τα επίπεδα. Και ας ξεκινήσουμε. Don't overestimate your strength. Use weapons and armor you can handle. Ευχαριστώ παιχνίδι. Πραγματικά θα το χρησιμοποιήσω σε όλη μου τη ζωή αυτή τη γνώση. Τα ξέρω από εδώ και πέρα. Πάμε. Ωραία, ένα άδειο δωμάτιο. Παρακάτω. Εδώ μήπως βρούμε κανένα αντίπαλο. Κι άλλο άδειο δωμάτιο. Λες και παίζω Sims. Μόνο που δεν χρειάζεται να τρώει και να πάει το λέτε όλη την ώρα. Ακόμα δεν καταλαβαίνω γιατί παίζει κόσμο Sims. Δεν βγάζει νόημα. Παίζει ένα προσομοιωτή ζωή, δηλαδή δικιά σου ζωή δεν έχεις να πας να παίξεις έξω. Στην πραγματικότητα. Δεν μου φτάνει που βαριέμαι να πάω στις ταλέτες στην αληθινή μου ζωή ή να πάω να φάω βαριέμαι στην αληθινή μου ζωή. Πρέπει να έχω και τον Sim μέσα που θέλει να πάει να φάει και να χέσει. Όχι ρε φίλε, δεν θα κάτσω να δώσω 30-40 ευρώ για να παίξω ένα παιχνίδι όπου είναι ουσιαστικά προσωμιώτη στη δικιά μου ζωή. Τέλος πάντων. Δεν έχει σημασία, ας μιλήσουμε για το game που παίζουμε τώρα. Κι άλλο άδειο δωμάτιο. Τέλεια. Δεν μας βοήθησε καθόλου μέχρι στιγμής. Είναι ένα RPG game στο οποίο σκοτώνεις ποντίκια και μαζεύεις πράγματα και κολλάει το tablet σου συχνά. Και αυτή τη στιγμή ψάχνω για υλικά για να μπορέσω να επιβιώσω τους υπόλοιπους ορόφους. Και αυτό θα κάνουμε από εδώ και κάτω. Θα ψάξουμε για υλικά για να επιβιώσουμε. Και αυτό είναι το βασικό πράγμα του παιχνιδιού. Αυτό και να ξέρεις τι να κάνεις σε ορισμένες περιπτώσεις. Θα δούμε παρακάτω. Ωραία. Θα κάνουμε τα γρασίδια. Θα σπάμε. Γενικά θα σπάμε εμείς. Και σκοτώνουμε τα ποντίκια. Η δικιά μου τακτική είναι στην αρχή τουλάχιστον να πετάω ένα από αυτά που βλέπετε. Javelin, δεν ξέρω πώς λέγονται. Και μετά να σκοτώνω. Μετά να μαχαιρώνω. Μετά οτιδήποτε potion βρίσκω το πίνω κοντά σε νερό, γιατί αν είναι potion της φωτιάς πρέπει να το πιεις σε νερό για να μην πάρεις φωτιά ο ίδιος. Να το. Potion φωτιάς. Δεν ξέρουμε τι potion είναι στην αρχή, γι' αυτό τα πίνεις μια φορά. Ας πούμε, πίνεις ένα κόκκινο potion την πρώτη φορά, δεν ξέρεις τι είναι, το πίνεις. Όταν το ξαναβρίσκεις, ξέρεις τι είναι, όπως γίνεται περίπου με την πύρα, τα μπαρκάντι και όλα αυτά. Δηλαδή την πρώτη φορά μπορεί να μεθύσεις, να πέσεις κάτω και να φέρεις τούμπες, αλλά την δεύτερη φορά ξέρεις δεν πρέπει να το πιεις. Ό,τι αντέχει ο καθένας. Και το ίδιο γίνεται και με τα scrolls. Ήταν για enchantment το scroll αυτό. Και θα κάνουμε enchant το σπαθάκι μας, να το κάνουμε πιο δυνατό. Και κάνει glow in the dark. How awesome.
Ωραία. Θα διαλύσουμε το ποντίκι. Το Warrior είναι το καλύτερο να ξεκινήσει πάντως. Τι γίνεται? Γιατί πήραμε φωτιά? Ωραία. Τέλος πάντων, πάμε τρέχοντας στο νερό. Δόξα τω Θεώ, επιβιώσουμε. Ωραία. Δεν ξέρω γιατί πήρε φωτιά τώρα, πραγματικά. Δεν ξέρω αν το κάνει από μόνο του καμιά φορά. Από ό,τι φαίνεται το κάνει. Κοντέψαμε να πεθάνουμε κιόλας. Άμα είσαι τυχερός στην αρχή του παιχνιδιού, βρίσκεις πολύ καλά πράγματα για να κάνεις upgrade και τέτοια. Μπορείς να επιβιώσεις πολύ εύκολα. Όπως μία φορά είχα βρει ένα σπαθί το οποίο είχε πάρα πολύ damage, περνούσε και τα έκανα κύμα ό,τι έβρισκα στον δρόμο. Αυτή τη φορά δεν είμαστε καθόλου τυχεροί. Το μόνο που βρήκαμε ήταν μία μαλακία για να κάνουμε enchantment το σπαθί μας. Και πυράνχας. Όχι, δεν θέλετε να πάτε στα πυράνχας. Δεν πρόκειται να επιβιώσει σε καμία περίπτωση. Ναι, ηλεκτροπληξία. Και knuckle duster. Δεν το χρειαζόμαστε όμως. Crimson potion. Θα πάμε εδώ πέρα για να το πιούμε. Και είμαστε αόρατοι. Κάτι είναι και αυτό. Ωραία. Κάναμε και level up. Τρώμε και το φαγητό μας γιατί πεθαίνουμε της πείνας. Και ο Warrior έχει το εξής χαρακτηριστικό, ότι όταν τρως φαγητό, ενώ πεινάς, ανεβαίνει και η ζωή σου. Πολύ χρήσιμο χαρακτηριστικό και μπορεί να σε βοηθήσει σε πολλές καταστάσεις. Το πρόβλημα είναι ότι πεινάει πάρα πολύ συχνά και αργότερα στο παιχνίδι αυτό δεν βρίσκεται συχνά φαγητό. Ρε πουστή. Τελειώνει την μπαταρία. Κομπλέ. Ωραία. Και τώρα θα ψάξουμε να βρούμε την έξοδο για το επόμενο. Είμαστε στο δεύτερο όροφο, θα ψάξουμε την έξοδο για τον τρίτο όροφο. Προς τα κάτω. Βρήκαμε και potion. Πάμε κοντά σε νερό για να τα πιούμε. Ωραία, έκλασε πάλι. Αυτά είναι. Αυτό τι κάνει? Α, ωραία, βρήκαμε και ένα heal potion. Γιατί παίρνει φωτιά, δεν μπορώ να καταλάβω. Α, blazing short sword. Μάλιστα, τώρα όλα βγάζουν νόημα. Τώρα βγάζουν όλα νόημα. Blazing σημαίνει πως είναι το τέτοιο της φωτιάς. Το σπαθί της φωτιάς. Το κάναμε enchantment πριν και τώρα ναι, γι' αυτό παίρνουμε φωτιά. Μάλιστα. Περιμένω να φύγει λίγο η κλανιά απ' έξω. Και φύγαμε. Ωραία, πού είναι η έξοδος? Δεν την βρήκαμε ακόμα. Τώρα θα την βρούμε. Μόλις πλακώσουμε αυτό εδώ πέρα, τώρα τα τούγα. Το ανάπηρο, κοιτάξτε πως μπηδάει. Σταμάτησε να μπηδάει. Σοβαρεύτηκε. Το μαλάκα. Αυτό είναι σοβαρό, δεν χοροπηδάει. Τι μικρά ποδαράκια που έχει. Και φαγητό. Και 4% μπαταρία. Κομπλέ είμαστε. Ωραία, θα πάω να πάρω το φορτιστή. Και θα συνεχίσουμε. Ωραία, να τους. Μάλιστα. Πήγαμε στον τρίτο όροφο. Σε κάθε 5 ορόφους έχει από ένα boss. Ο πρώτος αρχηγός πραγματικά είναι πολύ δύσκολος. Ο δεύτερος δεν είναι τόσο δύσκολος όσο ο πρώτος. Δεν ξέρω γιατί τα έχουν κάνει έτσι. Σκατά τα έχουν κάνει. Αλλά έτσι είναι. Τι να κάνουμε τώρα. Αυτό θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να περάσουμε τον πρώτον αρχηγό. Αλλά μόλις περάσουμε τον πρώτον αρχηγό δεν θα έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα. Και potion of healing. Και άλλο potion. Και golden potion. Μακάρι να μας δώσει δύναμη το golden potion. Αρχίδια. Α, να το, αυτό μας δίνει δύναμη, άρα έχουμε τώρα 12 δύναμη. Πολύ καλό αυτό. Αυτό θέλει να σκοτώσουμε μια μέρα, λέει, που ήταν σαν εμάς, δυνατός και confident. Δηλαδή, confident είναι όταν μπορώ. Τέλος πάντων, τώρα πέθανε όπως και να έχει και δεν μπορεί να φύγει από το μέρος. Και θέλει να πάρει εκδίκηση από το πουντίκι που το σκότωσε.
Με λίγα λόγια ήταν νουμπάς και θέλει να σκοτώσουμε αυτόν που τον σκότωσε. Άρα πάμε να σκοτώσουμε το ποντίκι που τον σκότωσε. Παπ, παπ, μπλοπ, μπλοπ, μπλοπ. Όχι, δεν κάνει έτσι πόρτα. Fail. Μπλοπ. Κατσίνγκ. Μπλοπ. Πάω, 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 πάω. Έκλεισε τον ήχο από το tablet και τους κάνω μόνος μου. Γιατί άμα έχω ανοιχτό τον ήχο από το tablet δεν πρόκειται να ακούσετε εμένα να μιλάω. Δεν ξέρω κατά πόσο καλό ή κακό είναι αυτό, ό,τι νομίζει ο καθένας. Και βρήκαμε ένα agathering. Αν και νομίζω πως αυτό είναι δηλητηριασμένο. Είναι cursed. Α, δεν είναι. Σπάνιο φαινόμενο. Κανονικά όταν παίρνεις από νεκρούς πράγματα είναι cursed. Έτσι γίνεται συχνά. Αυτή τη φορά δεν ήταν. Τυχεροί ήμασταν. Και ποντίκι. Εντάξει, έχω παρατηρήσει ότι όταν το χτυπάμε σταματάει να χορεύει. Και σας το έχω ξαναπεί. Κατσίνγκ. Να το πάλι το φάντασμα αέρα που το βρίσκουμε κάθε ώρα μπροστά μας. Τώρα πρέπει να κάνουμε τον κύκλο. Α, να το ποντίκι. Αυτό θέλει να σκοτώσουμε. Παίρνουμε το κρανίο του, το πάμε σε αυτόν. Τι έγινε, nothing happened λέει. Το πάμε σε αυτόν και μας δίνει ένα δώρο. Μείνουμε παράλυτοι για λίγα δευτερόλεπτα. Και τώρα που θέλουμε να βρούμε τον boss δεν είναι πουθενά. Πριν το βρήκαμε 3 φορές. Αλλά έτσι γίνεται στη ζωή. Να το. Γύρνα πίσω. Ωραία, armor. Και πήραν... Το armor αυτό είναι OP. O-fucking-P. Κάνει έως και 15 points per attack absorption, που σημαίνει μέχρι και 15 πόντους από επίθεση μπορούμε να τους κάνουμε absorb και να μην πάθουμε τίποτα. Το φοράμε κατευθείαν και τώρα είμαστε OP. Είμαστε πολύ OP. Και πάμε στις σκάλες να κατεβούμε κάτω. Μάλιστα. Πάμε τρέχοντας. Descending. Ανεβαίνουμε. Φτάσαμε στον 4ο όροφο. Τώρα θα σας πω μετά από όλα αυτά που περάσαμε. Γεια σας. Στο επόμενο επεισόδιο θα πάμε μέχρι τον αρχηγό. Θα τον νικήσουμε. Έτσι πιστεύω γιατί είμαστε πολύ OP. Τώρα έχουμε Wand of Disintegration. Είναι Beam of Destructive Energy. Το Disintegration δεν ξέρω τι είναι. Πάντως αυτό είναι σαν laser ένα πράγμα. Θα σκοτώνει τον αντίπαλο. Και είναι πολύ δυνατό. Έχουμε το σπαθί μας. Έχουμε πολύ δυνατά πράγματα. Και σίγουρα θα φτάσουμε στον 5ο αντίπαλο. Στο 5ο level να σκοτώσουμε τον αντίπαλο που λέγεται Ooze. Είναι μια μίξα. Τα λέμε. Γεια σας.